Ναι, εντάξει. Where are the others? No. Are you? Πάμε. Hi guys. Okay, let's call a spirit. Δεν μπορώ. Πάμε. Κάτι το. Who cares? Stop it. Let's start the game. So, Γράφουμε. Κατ! Γράφουμε. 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 μπορώ στην αρχή να κάνω έτσι. Έλα. Τραβάει. Εντάξει. Εκεί, πες το leave them. Όχι το leave them. Πες το. Leave them. Μιλάνε όλοι ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, σταματήστε να μιλάτε. Σταματήστε λίγο. Σας παρακαλώ. Πάμε. Πρωταγωνιστή να εκφραστεί. Έλα. Κάνε. Τι κάνει το Τζε. Εντάξει. Έλα τον τάμου ρε μαλάκα, τον τάμου έλα. Τόσο Σαν την Λούκα τρέχει. Για κάτω πάλι. Άλλη μία. Α, δεν μπορώ! Ανοιχτό στόμα. Μην κάνεις μην βγάζεις καρδιά. Ανοιχτό στόμα. Να φαίνονται τα δόντια σου. Έτσι. Δεν φαίνονται. Έτσι ρε μαλάκα. Ρε Γιώργο, να σου πω ρε. Δεν με έχεις δει στον τίμονο λάθος πως έκανα. Ναι. Μα δεν φαίνεται βρε ηλίθεια, αφού αλλάζει. Να βάζεις τον οδοντίατρο, βλάκα. Μη γελάς ρε μαλάκα, τραβάω. Τι έγινε ρε παιδιά. Πάμε. Where is your master? I want...
Where is your master? I want τα σκάκια. Εγώ δεν είμαι πάνω μου. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Προσπαθούσα να ανασάνω εκείνη τη στιγμή. Where is your master? Γεια σου. Ξανά. Ξανά. It's time to... Όχι, καλά, εγώ τα βλέπω πολύ καλά. It's time to answer your calls. Το μάλα. Αντιεπαγγελματικό τελείως. Και μετά κλείνεις το στόμα, ρε. Ναι, δεν θα το δω έτσι. Προφανότατα. Είσαι προς έλα. Προφανότατα. Μάθε και τσίγια φαίνεται, μάλλον. Λοιπόν, πάμε. Αλλά και σήκω στα λαμποδία. Περίμενε. Πάμε. Στη λήψη. Πάμε. Πάμε. Ρε μαλάκα. Πάμε. Άλλος έχει πνευμονία και δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Έλα. Yes. What? Okay, come on. I'm on my way. Too much blood has been shed. Too many innocents have been murdered. So much pain has been provoked. And all this in vain. Κάτι μαλάκα, εδώ κάτω θα ανοίγει. Όχι, εδώ κάτω θα ανοίγει. Μαλάκα, άλλα κορδόνια έχω πάρει. Τι γίνεται εδώ πέρα? Έχω πάρει τα κορδόνια από τη... Έλα φάτσα, κοντρέα του. Έλα φάτσα, πρόσωπος εμάς. Τι? Πρόσωπος μας πήγες να πεις. Βάλε αυτή τη μαλακιά μπροστά και πρόσεχε με τις σκίσεις. Όμπα μαλάκα, αυτό πρέπει να το δεις απλά. Ω, καλά σκιά μου, γάμισε τα άστα, μαλάκα σκιά μου. Μα γίνεται και εσύ. Φύγετε πιο πίσω, Άλεξ, πήγαινε πιο πίσω. Ποια ροχέ. 11 ευρώ μαλάκα, γάμισε. Κύριο. Έλα. Τι λέει. Ποζα, Για κάνε ένα τιμόνι να δούμε τι γίνεται εδώ. Τι να κάνω? Γεια σου. Καλησπέρα σας. Νίκος! Πατσαμπλόκος! Άρα και την άσο. Νάτσε. Στις χαμήλες του Παπαρίνου. Ρε παιδιά, ο παπάς γιατί είναι βρέχει. Ναι ρε μαλάκα, ο παπάς πρέπει να κρατάει μπρέλα. Το μα πάρει μια μπρέλα.